Ξεκίνησα το διαζύγιο αντιλαμβανόμενη ότι ένας οικονομικά ασθενέστερος σύζυγος δεν είναι αξίας για μένα. Ο κόσμος μου συγκλονίστηκε όταν κατά τη διάρκεια επαγγελματικού ταξιδιού ο σύζυγός μου ανακοίνωσε ξαφνικά την πρόθεσή του όχι μόνο για διαζύγιο, αλλά και για τον παράλληλο γάμο του με την ερωμένη του. Για να προσθέσω, με κατηγόρησε ότι τον παντρεύτηκα μόνο για τα χρήματά του και απέτησε να εγκαταλείψω κάθε δικαίωμα στην περιουσία μας. Αντιμετωπίζοντας τον αδιάφορο σύζυγό μου, ο οποίος πάντα με είχε αντιμετωπίσει με περιφρόνηση από το γάμο μας, οδήγησε στην αποσύνθεσή του και σε μια κατακόρυφη κατρακύλα στον πάτο. Είμαι η Κάρεν, 35 ετών, μεγαλωμένη από μονογονεϊκή μητέρα από τον χαμό του πατέρα μου στον νηπιαγωγείο. Παρά τις οικονομικές δυσκολίες, βρήκαμε ευτυχία ως οικογένεια 2 ατόμων. Ακόμα και ως ενήλικας με καλό μισθό, διατηρούσα τις φιδωλές συνήθειες από την παιδική μου ηλικία. Παντρεύτηκα τον Τζον, ένα πλούσιο άντρα που γνώρισα μέσω ενός γνωστού. Ελκύθηκα από την καλοσύνη του και τον νέο κόσμο που μου παρουσίασε. Οι διαφορετικές μας απόψεις για τα χρήματα και τους ρόλους των φίλων προέκυψαν μετά το γάμο, ενώ ο Τζον είχε στο μυαλό του έναν παραδοσιακό νοικοκυριό, ενώ ήμουν αποφασισμένη να αφοσιωθώ στην καριέρα μου και στην οικονομική μου ανεξαρτησία. Πριν το γάμο, ο Τζον πρότεινε να γίνω νοικοκυρά, υποθέτοντας ότι θα αγκαλιάσω τους παραδοσιακούς οικιακούς ρόλους. Ωστόσο, εξέφρασα την επιθυμία μου να συνεχίσω να εργάζομαι μέχρι να αποκτήσουμε παιδιά, τονίζοντας τα οικονομικά ωφέλη. Παρόλο που κατάφερα να τον πείσω, η πραγματικότητα της ισορροπίας ανάμεσα στη δουλειά και τις οικιακές εργασίες αποδείχτηκε προκλητική. Παρά το γεγονός ότι ήμουν πλήρους απασχόλησης υπάλληλος, οι μέρες μου καταναλώνονταν από τις οικιακές υποχρεώσεις, αφήνοντας λίγο χρόνο για εμάς ως ζευγάρι. Αντίθετα, ο Τζον, υιοθετώντας έναν παραδοσιακό ρόλο συζύγου, δεν συνέβαλε καθόλου στις οικιακές εργασίες, ενώ απλώς απολάμβανε δείπνο και χαλάρωση. Κατά την επιστροφή στο σπίτι, η ισορροπία μεταξύ δουλειάς και οικιακών υποχρεώσεων έβαλε τη σχέση μας σε κίνδυνο, κάτι που με όθησε να αμφισβητήσω αν αυτή ήταν η ουσία του γάμου. Παρά τις προσπάθειές μου, δίστασα να εκφράσω τη δυσαρέσκειά μου, φοβούμενη ότι θα απαιτούσε να παραιτηθώ από τη δουλειά μου. Παρά την έλλειψη συμβολής του στο σπίτι, ήλπιζα ότι η άφιξη των παιδιών θα φέρει θετική αλλαγή στη σχέση μας. Δυστυχώς η σύνδεσή μας είχε απομακρυνθεί, ρίχνοντας αμφιβολίες στη δυνατότητα επέκτασης της οικογένειάς μας. Αισθανόμενη την ανάγκη να συζητήσω αυτό το θέμα, πλησίασα τον Τζον. «Έλα, πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε να κάνουμε παιδιά. Έτσι δεν είναι? Είσαι αρκετά ενεργητικός παρά την κούραση από τη δουλειά». «Δεν πρόκειται γι' αυτό. Θέλω να αποκτήσουμε παιδιά. Δεν είμαστε παντρεμένοι καιρό, αλλά είμαι ήδη πάνω από 30. Οι γυναίκες έχουν περιορισμένο χρόνο για να αποκτήσουν παιδιά και γίνεται όλο και πιο δύσκολο για μένα να συλλάβω καθώς γερνάω. Είναι σχεδόν πολύ αργά». «Αλλά δεν χρειαζόμαστε παιδιά. Αν αποκτήσουμε ένα, θα περιμένεις από μένα να βοηθήσω, έτσι δεν είναι? Ξέρεις ότι είμαι απασχολημένος με τη δουλειά και δεν θα βοηθήσω στην ανατροφή του παιδιού». «Να δηλώνεις ότι δεν θα βοηθήσει την ανατροφή του παιδιού ακόμα και πριν γεννηθεί είναι παράξενο, δεν νομίζεις?» «Σκοπεύω να τα αναθρέψω μόνη, αλλά δεν θα έπρεπε να έχεις τουλάχιστον την πρόθεση να βοηθήσεις? Θα είναι και δικό σου παιδί. Η ανατροφή του παιδιού είναι δουλειά και δική σου». «Εγώ εργάζομαι για να υποστηρίξω την οικογένεια, οπότε σίγουρα δεν θα βοηθήσω με τα παιδιά. Θα παραπονιέσω ότι δεν βοηθώ και θα κάνεις ότι είμαι εγώ ο κακός. Πρέπει να έχεις μάθει από την παιδική σου ηλικία ότι όταν είμαστε φτωχοί έχουμε πολλά παιδιά. Εμείς δεν είμαστε φτωχοί, άρα δεν χρειαζόμαστε παιδιά». Τέλος της συζήτησης. Ο Τζον ξαφνικά έληξε τη συζήτηση και αποσύρθηκε στο δωμάτιό του. Έμεινα μόνη στο σαλόνι. Δάκρυα με κυρίευσαν, καθώς η επιθυμία μου για παιδιά όχι μόνο απορρίφθηκε, αλλά και η ανατροφή μου ηρωνεύτηκε. Μετά από αυτό το περιστατικό, η σχέση μας επιδεινώνονταν γρήγορα. Η επικοινωνία μειώθηκε και η πιθανότητα να αποκτήσουμε παιδιά φαινόταν όλο και πιο μακρινή, καθώς συνέχιζα να ισορροπώ μεταξύ της δουλειάς και των οικιακών ευθυνών. Αναλαμβάνοντας σημαντικά έργα στη δουλειά, βρισκόμουν όλο και πιο μακριά από τον Τζον. Μια ημέρα, όταν τον ενημέρωνα για ένα προσεχές επαγγελματικό ταξίδι, η απροσδόκητη ευγένειά του με εξέπληξε. Μου ευχήθηκε καλή επιτυχία και άφησε να εννοηθεί μια μεγάλη έκπληξη κατά την επιστροφή μου. Παρά το ότι είχα αφήσει την ελπίδα μου για εκείνον, το χαμογελό του ταρακούνησε την αποφασιστικότητά μου.
Ωστόσο η αχνή μου ελπίδα καταστράφηκε όταν επέστρεψα στο σπίτι και η είσοδος δεν άνοιγε. Ο Τζον αποκάλυψε την πρώτη έκπληξη. Είχε αλλάξει τις κλειδαριές. Η δεύτερη έκπληξη ήταν η ανακοίνωση του διαζυγίου μας. Υποστήριξε ότι είχε πλασαρίσει την υπογραφή μου και υπέβαλε τα έγγραφα με ένα φίλο ως μάρτυρα, αφού την είχε πλαστογραφήσει. Μέσα παρουσίασε ένα έγγραφο για να υπογράψω, αποποιούμενη τα δικαιώματά μου στη διαίρεση της περιουσίας. Διαμαρτυρώμενη για τις ψευδείς κατηγορίες, επέμενα σε μια αμοιβαία απόρριψη των δικαιωμάτων περιουσίας με σκοπό να το κάνω δημόσιο έγγραφο. Ο Τζον αντιστάθηκε αποφασιστικά, επιμένοντας και επανακτώντας το έγγραφο στον υπολογιστή του, ξεκινώντας μια τεταμένη ανταλλαγή. Καθώς έφευγα από το σπίτι, συνέχισε να με κατακρίνει για τη φτώχεια μου, ακόμα και να σκέφτεται να πετάξει τα πράγματά μου. Λίγες μέρες αργότερα, ο Τζον, σε κατάσταση πανικού, με κάλεσε ανησυχώντας για το τι είχα κάνει. Τι εννοείς ότι έκανα κάτι, γιατί πανικοβάλλεσαι? Δεν επιτρέπεται να με βγάλεις από το διαμέρισμα. Είναι νέος μήνας. Παραβιάζεις το δικαίωμα της διαμονής μου εκεί. Ξέχασες ότι είναι σπίτι νοικιαζόμενο από την εταιρεία. Ο διαχειριστής του διαμερίσματος είναι ο ιδιοκτήτης. Ακόμη κι αν ήσουν εσύ ο κάτοχος, δεν μπορείς να αλλάξεις τα κλειδιά χωρίς να τους ενημερώσεις. Του είπα. Μέχρι αυτό το μήνα σκόπευα να επιστρέψω, αλλά τώρα άλλαξες παράνομα την ιδιοκτησία κάποιου άλλου. Είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο η αστυνομία είναι στην πόρτα σου τώρα. Είμαι πολύ φοβισμένος να την ανοίξω, αλλά απάντησα ήρεμα. Ναι, ήρθαν αστυνομικοί, μην ανησυχείς. Πιθανότατα δεν είναι για παραβίαση. Καλύτερα να τους μιλήσεις. Επειδή σε κατήγγειλα για την υποβολή των διαζυγιακών εγγράφων, που εσύ ο ίδιος πλαστογράφησες στην υπογραφή μου, έχεις διαπράξει το έγκλημα της πλαστογραφίας και της απάτης με ιδιωτικό έγγραφο. Τα διαζυγιακά έγγραφα μπορούν να υποβληθούν από ένα άτομο, αλλά μόνο με αμοιβαία συμφωνία και προσωπικές υπογραφές. Εφόσον ο Τζον πλαστογράφησε την υπογραφή μου και του μάρτυρα, είναι προφανές ότι αυτό είναι έγκλημα. Συνέχισε απαντώντας παραπέρα. Επομένως, τα διαζυγιακά έγγραφα που υπέβαλες είναι άκυρα και ο γάμος σου με τη Σούζαν δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί. Τώρα θα μου πεις πώς το ξέρω για τη Σούζαν. Μήπως νόμιζες ότι δεν ήξερα τίποτα? Είχα ιδιωτική ερευνητική εταιρεία να εξετάζει προσεκτικά τη σχέση σου. Το επαγγελματικό μου ταξίδι ήταν μια ψευδής ιστορία, ναι. Παρά τις αντιρρήσεις μου για έρευνα και προετοιμασία των εγγράφων, ήξερα για την Σούζαν. Μετά την αποκάλυψη, ο Τζον έμεινε άφωνος και φαινόταν απογοητευμένος ακόμα και μέσω τηλεφώνου. Μου είπε: «Σε παρακαλώ, μην το πεις αυτό στη Σούζαν». «Δεν υπάρχει κανένα γεγονός να της πω πραγματικά. Σε ευχαριστώ. Έχεις παρεξηγήσει κάτι. Το πλαστό έγγραφο είναι άκυρο, θυμήσου. Οπότε νομικά είσαι ακόμα ο σύζυγός μου, όχι δεσμευμένος. Οπότε, αφού διέπραξες μοιχεία, νομικά η Σούζαν, που δεν είναι σύζυγός σου νόμιμη, πρέπει να πληρώσει αποζημίωση. Έστειλα την αίτηση για αποζημίωση στο σπίτι της χθες με express delivery. Δεν ήξερες πως ήσουν παντρεμένος, έτσι δεν μπορώ να αναιρέσω το αίτημα σε αυτό το σημείο. Ήδη γνώριζα ότι η Σούζαν πίστευε ότι ο Τζον ήταν ελεύθερος, αλλά προφανώς στέλνω το αίτημα για αποζημίωση. Η Σούζαν δεν έχει επικοινωνήσει ακόμα, οπότε ίσως δεν έχει λάβει ακόμα το γράμμα. Θα πάω στο σπίτι της τώρα και θα πάρω το γράμμα πίσω πριν αυτή η οικογένειά της μπορέσει να το δει». Πιθανότατα πήγε αμέσως στο σπίτι της Σούζαν για να περιμένει τον ταχυδρόμο στην πόρτα. Ήξερα ότι θα ήταν μια αίσθηση επειδή το γράμμα στάλθηκε ως έγγραφο στη Σούζαν, έστω και αν περίμενε τον ταχυδρόμο να τον πάρει. Λίγες ώρες αργότερα, απογοητευμένος, ο Τζον με κάλεσε, ανακοινώνοντας ότι υπήρχε ένα περιστατικό όταν ο ταχυδρόμος έφτασε και του είπε ότι δεν μπορεί να πάρει το φάκελο. «Δεν μπορώ να σας δώσω αυτό το φάκελο, είναι συστημένος για την κυρία». «Ο Τζον, τι είναι αυτή η φασαρία, τι συμβαίνει?» «Αχ, Σούζαν, αυτό είναι συστημένο ταχυδρομείο για σας. Αυτός ο άνθρωπος μένει εδώ και επιμένει να το πάρει». «Τι είναι αυτό?» «Αίτηση για αποζημίωση». «Τζον, ήσουν παντρεμένος, τι συμβαίνει εδώ?» «Σου ζητώ συγγνώμη, είναι η πρώην σύζυγός μου από πολύ παλιά. Ντράπηκα να πω ότι είμαι διαζευγμένος. Συγγνώμη που το κράτησα μυστικό, αλλά δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Δεν βγήκαμε πολύ καιρό για αίτηση αποζημίωσης. Αν ήσουν διαζευγμένος πριν αρχίσουμε να βγαίνουμε, δεν θα έπρεπε να υπάρχει κανένα πρόβλημα, σωστά?» «Καλά, η πρώην γυναίκα μου είναι τρελή. Ίσως ζητά αποζημίωση από κακία επειδή παντρεύτηκα εσένα». Αυτή ήταν η δικαιολογία που μου έδωσε. Το ψέμα όμως αποκαλύφθηκε γρήγορα, όταν μέσα στο φάκελο η Σούζαν βρήκε τα στοιχεία μου και με κάλεσε αμέσως.
Σε εκείνη την κλίση της εξομολογήθηκα για τη σχέση μου, το άκυρο διαζυγιακό έγγραφο και το γάμο που είχαν κάνει ενώ εξακολουθούσε να είναι παντρεμένος μαζί μου. Παρόλο που είχαν κάνει γάμο, δεν είχαν υποβάλει ακόμα την εγγραφή του γάμου. Ο Τζον επιθυμούσε να την υποβάλει την 1η Απριλιά, οπότε ήταν ακόμα σε κρεμότητα. Πιθανώς καθυστερούσε να υποβάλει την εγγραφή του γάμου εξαιτίας ανησυχιών σχετικά με το αν είχε ολοκληρωθεί το διαζύγιο. Μετά την αποκάλυψη όλων αυτών, ο Τζον έφυγε από το σπίτι της Σούζαν και ήρθε σε επαφή μαζί μου ξανά. Είχα ακόμα κάτι να του πω, οπότε συμφωνήσαμε να συναντηθούμε σε ένα κοντινό καφέ. Μόλις έφτασε, ο Τζον μου είπε: «Κάρεν, παρακαλώ, απέσυρε την αίτηση για αποζημίωση. Ας προσποιηθούμε ότι είμαστε χωρισμένοι για πολύ καιρό και τώρα είμαστε επίσημα διαζευγμένοι. Μπορώ να ζητήσω συγγνώμη από τη Σούζαν για το μυστικό διαζύγιο και ίσως να τον καλύψω. Νομίζω ότι είμαι απελπισμένος για να παραμείνω παντρεμένος μαζί σου». Αρνήθηκα τα πάντα. Του είπα ότι ο γάμος τους ήταν άκυρος λόγω της απάτης που είχε κάνει και ότι δεν μπορούσε να λέγεται διαζευγμένος και η αποζημίωση ήταν πρώτων πυλών. Μετά από όλη αυτή την απάτη που είχε διαπράξει, τον συνέλαβε η αστυνομία και τον έβαλε φυλακή. Μετά από λίγο καιρό βγήκε. Κατέληξε να ζει στο σπίτι των γονιών του, δουλεύοντας όλη μέρα σε μια οικογενειακή εταιρεία κατασκευών, με τον πατέρα του να παίρνει όλα τα εισοδήματά του και να μην του αφήνει καθόλου εισόδημα. Νόμιζα ότι οι γονείς του δεν θα τον εγκατέλειπαν, αλλά ήταν πιο αυστηροί από ό,τι περίμενα. Πλήρωσαν την αποζημίωσή μου και την αποζημίωση της Σούζαν, σχεδιάζοντας να τον κάνουν να δουλεύει σαν άλογο μέχρι να επιστρέψει τα πάντα. Ζούσε σε ένα μικρό σπίτι χωρίς ηλεκτρισμό, λαμβάνοντας μόνο $5 την ημέρα για φαγητό, το οποίο αφαιρείται από το μισθό του. Εγώ, μετά από όλα αυτά τα χρόνια βασανισμού από τον πρώην σύζυγό μου, αισθάνομαι επιτέλους ότι αγκαλιάζω την αληθινή ευτυχία και την αυτοπεποίθηση για να χτίσω την ευτυχισμένη οικογένεια που πάντα ονειρευόμουν. Πολλοί υπέφεραν λόγω εγωιστικών συζύγων, και ενώ το διαζύγιο δεν είναι πάντα σωστή επιλογή, η ανοχή στη σιωπή δεν είναι αρετή. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι οι ειλικρινείς συζητήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε λύσεις και μερικές φορές το διαζύγιο είναι μια αναγκαία επιλογή.